Εσύ προσέχεις τη διατροφή σου. Καταρχήν να σημειώσουμε ότι η διατροφή είναι το σύνολο των τροφίμων αλλά και των ορφημάτων που επιλέγει να καταναλώσει κάποιο ή κάποια στην καθημερινότητά του. Επομένως, ό,τι είδους διατροφή κάνεις επηρεάζει το σώμα σου αλλά και πώς αυτό λειτουργεί. Μια σωστή διατροφή περιλαμβάνει τρόφιμα από όλες τις ομάδες τροφίμων. Φρούτα, λαχανικά, δημητριακά ολικής άλυσης, καλές πηγές διατροφικών λιπαρών και φυσικά πηγές θητικής και ζωικής πρωτεΐνης και πόσο μάλλον αυτές με τη χαμηλότερη περιεκτικότητα σε λιπαρά. Δυστυχώς, καθώς οι ρυθμοί της καθημερινότητας των περισσότερων ανθρώπων αυξάνονται, το θέμα της σωστής διατροφής έχει τεθεί σε δεύτερη μοίρα. Υπάρχουν όμως, ακόμα και σε αυτές τις περιπτώσεις, τρόποι που μπορείς να προσέξεις τη διατροφή σου κάνοντας επιλογές πιο υγιεινές, αρκεί βέβαια να το θέλει το ίδιο το άτομο. Δηλαδή, εσύ. Να δώσω ένα παράδειγμα. Έχετε μπλέξει και θα φάτε έξω και θέλετε να φάτε ζυμαρικά. Επέλεξε το πιάτο σου και βάλε ζυμαρικά ολικής άλυσης. Με αυτόν τον τρόπο, αυξάνεις την ποσότητα των φυτικών ίνων που προσλαμβάνεις στην ίδια ποσότητα φαγητού, με αποτέλεσμα να αυξάνονται τα επίπεδα κορεσμού σου και να βελτιώνονται τα επίπεδα ζαχάρου σου. Κάνε αυτή την επιλογή όχι επειδή σου τη λέω, αλλά επειδή τη θέλεις εσύ. Διότι θέλεις να ξεκινήσεις να προσέχεις τη διατροφή σου περισσότερο, ακόμα και μέσα σε αυτές τις δύσκολες καταστάσεις και συνθήκες που ζούμε. Να θυμάσαι ότι, αν και η δική σου καθημερινότητα είναι δύσκολη, δεν χρειάζεται να παραμελείς να προσέχεις τη διατροφή σου στην καθημερινότητά σου, με όποιο τρόπο μπορείς και με όσα μέσα διαθέτεις. Διότι αυτό είναι το πιο εύκολο δώρο που μπορείς να κάνεις στον οργανισμό σου, αλλά και στον ίδιο σου τον εαυτό. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, άρισε μου ένα like και μοιράσου το με μια φίλη ή ένα φίλο σου που πιστεύεις ότι μπορεί να τους βοηθήσει.